Από την άλλη, οι προβληματισμένοι τριαντάριδες που πάντα αναρωτιόντουσαν αν όντως υπάρχει μια σκοτεινή ομάδα σε ρόλο παγκόσμιου ρυθμιστή καταστάσεων, μια ομάδα η οποία εμποδίζει την εύρυθμη πορεία του πλανήτη, ακουμπήσανε πάνω στους δύο πράκτορες του FBI και βίωναν μέσα από αυτούς τους δύο πρωταγωνιστές της σειράς όλες τις αναποδιές των ηρώων. Άλλοτε τις βίωναν θυμωμένοι και άλλοτε ευχάριστα, δικαιωμένοι. Η συνωμοσιολογία, οι ανοιχτές καταγγελίες στο αθέατο πρόσωπο της εξουσίας στη σειρά των X-Files οδήγησαν πολλούς συμπατριώτες μας στα βιβλιοπωλεία να εφοδιαστούν με αναγνώσματα και να στρωθούν στην εντατική μελέτη για την ύπαρξη αυτών των σκοτεινών δυνάμεων που κυριαρχούν στη γη εδώ και εκατομμύρια χρόνια. Από διάβασμα σε διάβασμα και καθώς το ένα βιβλίο έφερνε το άλλο, οι παραπάνω τριαντάριδες που θέλαν να ψάξουν, θέλοντας και εμείς, συναντήθηκαν με την Ελλάδα και με όλη την αρχαία ελληνική γραμματεία. Συναντήθηκαν με τα ελληνικά μυστήρια και αρκετές φορές είχαν αναφερθεί στα X-Files. Συναντήθηκαν με τους πολέμους των προγόνων μας εναντίον των σκοτεινών βασιλείων και τους ηγεμόνες τους και οι πιο προσγειωμένοι σαραντάριδες της σειράς και πενηντάριδες, επιστήμονες, επαγγελματίες, διαβασμένοι άνθρωποι όλοι με ανησυχίες και αρκετές ερωτήσεις πάνω σε θέματα ζωής και θανάτου, αρχίσαν να γίνονται οι πιστοί θεατές αυτής της τηλεοπτικής σειράς. Εδώ είχαν χωριστεί λιγάκι τα στρατόπεδα. Οι μισοί πηγαίνανε άλλοτε με τον οραματιστή Μόλτερ και οι άλλοι μισοί με την πραγματίστρια Σκάλι. Κάποτε, σε ένα λύκειο της πρωτεύουσας, στο Λύκειο Γαλατσίου συγκεκριμένα, μία καθηγήτρια αρκετά εμπνευσμένη και φίλη, φυσικός, είχε δει τη σειρά των X-Files και ζήτησε από την τάξη παιδιά, ήταν Δευτέρα Λυκείου, δεν κάνω λάθος, είναι Δευτέρα Λυκείου, να δουν ένα συγκεκριμένο επεισόδιο που η σειρά αναφέρεται στη φυλή των Ινδιάνων σε Αναστάζη. Να τη δουν τη σειρά και να δημιουργήσουν μετά, όπως λέμε στη δημοσιογραφική γλώσσα, μέσα στην τάξη ένα στρογγυλό τραπέζι. Πραγματικά αυτά δείξαν ενδιαφέρον, κάποιοι ξέρανε τη σειρά, κάποιοι δεν ξέραν καθόλου. Πήραν, είδαν την βιντεοκασέτα και όταν έγινε, τέλος πάντων, ήρθε η στιγμή και η μέρα για να κουβεντιάσουν, με φώναξε και εμένα μέσα στην τάξη για να παρακολουθήσω τι θα πούν γενικότερα τα παιδιά πάνω σε αυτό το θέμα. Πιστέψαμε ότι έμεινα με το στόμα ανοιχτό. Δηλαδή, το τι έδωσε στο συγκεκριμένο επεισόδιο στον κάθε νέο και πώς του δημιούργησε τα κίνητρα για να ψάξουν. Ήρθαν με βιβλιογραφίες μέσα στην τάξη, φέρανε βιβλία, ελληνική και ξένη βιβλιογραφία, μιλήσανε για τον θάνατο, μιλήσανε για την ψυχή. Με αποτέλεσμα η καθηγήτρια να έχει καθιερώσει μια φορά το μήνα για να κάνει αυτό το X-Files Open Forum μαζί με την τάξη και τα παιδιά να λειτουργούν κάτω από αυτόν τον τρόπο, ανοίγοντας τους ορίζοντές τους ακόμα περισσότερο. Εδώ έχουμε ένα πάρα πολύ σημαντικό γεγονός. Όταν ξεκίνησε η εξωπλανητική δράση του Star Trek στους τηλεοπτικούς δέκτες, αξίζουμε να αναφέρουμε ότι 2 μόνο δεκαετίες χώρισαν τον άνθρωπο της γης από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και οι μνήμες ήταν νοπές του πολέμου. Σχεδόν 2. Υπήρχαν νικητές, υπήρχαν νικημένοι,
Υπήρχαν εκατομμύρια νεκροί. Στον ευρωπαϊκό χώρο, το γεωπολιτικό κομμάτι ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Ρίχθηκε λοιπόν σε ζαριές, τέτοιες, ράφικες γραμμές, χωρίστηκε πάλι ο κόσμος, έφυγε και εκεί ήρθαν λοιπόν γραμμών που έστησαν ο Αμερικανός Κογιώτος και η Ρωσική Αρκούδα, και ο άνθρωπος ξαφνικά πάλι βρέθηκε σε ένα διχασμό. Στενάχωρη η δεκαετία του 60. Και συγκεκριμένα για το αμερικανικό έθνος. Τα πολιτικά, τα κοινωνικά και τα πολιτιστικά γεγονότα, μαζί και η συγκλονιστική δολοφονία ίσως πιο αγαπητού του Προέδρου των ΗΠΑ, του JFK βέβαια, οι σχεδιαστές της όλης τηλεοπτικής κουλτούρας προπαγάνδας προειδοποιούσαν τον κάθε συγγραφέα, παραγωγό και σκηνοθέτη να είναι προσεκτικός με το είδος της μασημένης τροφής και τον τρόπο που θα συντίζουν το πνεύμα των ανθρώπων. Ο πόλεμος του Βιετνάμ ήταν πρώτον πυλών και το κίνημα του χιπισμού απειλούσε σαν ορολογιακή βόμβα τα θεμέλια της αμερικανικής κοινωνίας. Οι ιδεαλιστές πολιτικοί πέφταν σαν τα σκουπουργίτια νεκροί από τις σφαίρες των σκοτεινών ομάδων που λειτουργούσαν κάτω από τις ευλογίες μιας αόρατης ελίτ και της κρατικής προστασίας. Η τέχνη του κινηματογράφου αφοσιώθηκε στα ανάλαφρα, ακίνδυνα μελοδράματα, τις κωμωδίες, τα musical, καθώς όλη η λεγόμενη προοδευτική κάστα της έβδομης τέχνης ήταν ακόμα αλουφαγμένη και τρομαγμένη από το κυνήγι μαγισσών του Μακάρου. Οι υπερπαραγωγές, οι βιομηχανίες του Hollywood τοποθετήθηκαν στο μικροσκόπιο της αμφισβήτησης και η τηλεόραση κέρδισε ένα σημαντικό μερίδιο θεατών. Οι κινηματογραφόφιλοι, από την άλλη, βίωναν τη καλλιτεχνίζουσα ρεαλιστική ανατολή με το πνευματικό κενό. Το Star Trek και η γενικότερη δομή του περιβάλλοντος του μπορούμε να πούμε πως ήταν ο προκοπός μιας εξωπολιτικής συμπεριφοράς προς τα 200 δισεκατομμύρια άστρα του γαλαξία μας. Ας μην μένουμε στην ιδέα και στην άποψη ότι η γη είναι το κέντρο του σύμπαντος, αλλά η σημαντικότητα του πλανήτη μας θεωρώ πως είναι ένα βασικό σημείο για την συνολική εξέλιξη του σύμπαντος. Ο διδάκτορ της νομικής του Πανεπιστημίου του Yale και σύμβουλος του Jimmy Carter, ο Alfred Lambert Weber, ενεργός οραματιστής για την ειρήνη και τη συνεργασία των απανταχού νοημόνων όντων του διαστήματος, στο βιβλίο του είχε γράψει: σε αρχαιότερους χρόνους η γη ήταν μέλος μιας διαπλανητικής κοινωνίας. Καθένας από εμάς είναι ελεύθερος να αποφασίζει αν αξίζει να αφιερώνει λίγο σκέψη σε αυτή την πιθανότητα. Πρέπει να ανακτήσουμε τη θέση που έχουμε χάσει εδώ και αιώνες, την οποία οι γήινες κυβερνήσεις και οι διψασμένες για εξουσία ομάδες είχαν σκόπιμα κρατήσει κρυφά τόσα χρόνια. Τώρα όλα αυτά θα αλλάξουν ριζικά. Το 1977, η συγκεκριμένη ιδέα του Star Trek τη συναντούμε στο κινηματογραφικό Star Wars του Lucas. Αλλά αυτή τη φορά οι διαθέσεις δεν είναι τόσο ειρηνικές όσο ήταν το Star Trek. Είναι φιλοπόλεμες και το πνεύμα που επικρατεί στον κόσμο του σκότους είναι καταστροφικές και επεκτατικές. Η μεγάλη διαφορά του Star Trek από το Star Wars είναι μια φωτίδα που τη στείνει πολύ όμορφα, πάρα πολύ έντονα, ο George Lucas σε όλη αυτή την παραγωγή, έχοντας το φως από τη μία πλευρά και το σκοτάδι από την άλλη. Η Seth από τη μία πλευρά και η Sendai, Jedi
του Σαμπάοφ από την άλλη. Εδώ όλο το πνεύμα του Σπίλμπεργκ και του Λούκας ξεδιπλώνεται με τη δημιουργία του σεληνιακού άσπρου του θανάτου. Το καλό και το κακό τοποθετούνται σε ένα τετράγωνο σύμβολο του Yin και του Yang, και αντί για κύκλο που είναι η συμβολική απεικόνηση, αρχίζει και μπαίνει μέσα σε μία διάσταση παραλληλήματος για να αρχίσει το διαστημικό μακελιό. Πραγματικά ήταν φουτουριστική και εντυπωσιακή προσπάθεια να διασωθεί η έννοια και η δυναμική της δημοκρατίας. Το Star Wars δεν κράτησε, το Star Trek χάθηκε, εκεί που ήταν πενταετές το ταξίδι έγινε διετές. Ο ιδεαλισμός του ενός ιτήθηκε από τον ιδεαλισμό του άλλου και φτάνουμε πλέον σε ένα σημείο που η επιστημονική φαντασία οργανώνεται δυναμικά, όπως είπε και ο φίλος ο Άκης, μέσα από εφέ, τις διαστάσεις, κρατώντας ένα μήνυμα απλό, σημαντικό όμως, ότι η πνευματικότητα είναι για λίγους. Ο λόγος δικός σας. Είμαστε να απαντήσουμε στις ερωτήσεις σας, να ανοίξουμε μια συζήτηση. Να επισημάνω κάτι πολύ ενδιαφέρον, ίσως δεν το έχουμε αντιληφθεί όλοι. Έχουμε ένα νέο είδος υποδημιουργία αυτή τη στιγμή. Δεν ξέρω αν θα επιβιώσει. Το Discovery Channel, μια και μιλάμε για τη μικρή οθόνη, κάνει ήδη πειράματα με επιστημόνο, πώς θα το πούμε τώρα, με sci-fi ντοκιμαντέρ. Δηλαδή, ενώ το ντοκιμαντέρ έχει αντιμετωπιστεί πάντοτε ως ένα ρεαλιστικό είδος αποτύπωσης πραγματικότητας, είτε είναι πολιτικό, είτε είναι δημοσιογραφικό, είτε είναι επιστημονικό, αυτή τη στιγμή οι Αμερικανοί στείλουν ντοκιμαντέρ δίθεν επιστημονικά, αναφερόμενα για την ώρα σε βιολογικά είδη, όπως είναι η γοργόνια. Επιστημονικοφανή. Είναι ένα νέο. Υπάρχουν τρία αυτή τη στιγμή. Έχει ξεσπάσει μεγάλος άλλος και καταγραφή στην Αμερική. Δεν φαίνεται να τη δουν καθόλου όμως. Δεν το σχολιάζουν. Και τα προβάλλουν. Να κάνω μια προσθήκη εδώ. Το 1975-1976 κυκλοφόρησε ένα ντοκιμαντέρ στην Αμερική, το οποίο ονομαζόταν Τα Μυστήρια των Θεών. Στην ελληνική τηλεόραση συνήθως προβαλλόταν από τον αντένα με τα μεσονύκτιες ώρες. Στο συγκεκριμένο τώρα ντοκιμαντέρ εννοείται ότι ασχολήθηκε με όλα τα μυστήρια του πλανήτη, παραδείγματος χάρη για τον πολιτισμό των Ίνκας, για το κρανίο το οποίο είναι κατασκευασμένο από κρίσταλο και το καθεξής. Είχε παρελάβει ένας μεγάλος αριθμός, ας πούμε. Καταρχάς το προλόγιο του Βίλιαμ Σάτνερ, που νομίζω ότι ήταν κομβική προσωπικότητα για να μπορέσει, ας πούμε, να φύγει. Εκεί συμμετάσχει ασφαλώς ο μη εξαιρεταίος Έρικ Φον Ντένιγκεν, φαντάζομαι το γνωρίζετε όλοι. Ο Ρόμπερτ Σαρού ή Ρόμπερτ Σάρου, που είχε γράψει τους παράλληλους κόσμους, όλα αυτά έχουν κυκλοφορήσει πιστικός στο Ορόρα. Και μίλησε και ένας επιστήμονας, κοινωνιολόγος, ο Dr. Richard Ginger, διδάκτορ κοινωνιολογίας και μέχρι πρότινος, γιατί πέθανε σχετικά πρόσφατα, πέθανε το 2007, εισηγητής της εξωκοινωνιολογίας ή εξοβιολογίας. Στα αγγλικά αποδίδεται με τον όρο Xenosociology, Xenobiology. Και ουσιαστικά εξηγεί, δεν υπήρξαν κάποια άλλοι που τον ακολούθησαν, και ασφαλώς για εμάς που ασχολούμαστε με τις κοινωνικές επιστήμες, ένα τέτοιο αντικείμενο επιστημονικό πηγαίνει λίγο στις παρυφές, όπως καταλαβαίνετε. Δεν μπορεί να το πάρει κάποιο σοβαρά. Ασχολείται με τις υποτιθέμενες εξωγήινες δόσεις. Γιατί δεν ήταν σημαντικό το χαμένο στο διάστημα, ας πούμε? Γιατί πανάκριβη τηλεοπτική παραγωγή. Γιατί είδα μέσα εκεί που τα έχωσε, σε όλα τα υπόλοιπα που βγήκανε τότε και τα λοιπά. Ναι, γιατί η ρομπότ είχε, η οικογένεια Ρόμπινσον είχε. Παίζανε κουτσό και σκηνάκι στους πλανήτες. Βέβαια, και παιδικό είχε. Πανάκριβη. Καλά κατάλαβα δηλαδή ότι εκεί τα έχωσες, ας πούμε. Πανάκριβη τηλεοπτική παραγωγή χαμένη στο διάστημα.
Ξέρεις ποιος τα έφερε αυτά στην Ελλάδα, έτσι. Ποιος είναι, μπράβο, ο Μαστοράκης. Και δεν έφερε μόνο αυτά. Στην πρώτη εποχή της τηλεόρασης, ξέρετε, του καταμαρτυρούν διάφορα του Μαστοράκη. Μεταξύ αυτών κάποιοι του καταμαρτυρούν και αυτό. Ότι έφερε τον αμερικανικό τρόπο ζωής, τα Σύρια και όλα αυτά τα σχετικά. Γυρίσει και μια σειρά ο ίδιος. Science fiction σχεδόν. Από την οποία σώζεται μόνο ένα επεισόδιο το οποίο στο αρχείο του και μάλλον το δίνει επιχρήμαση μέσω του Gold FM. Όμως αυτό που πρέπει να το αναγνωρίσουμε εδώ αυτού του τύπου, ας πούμε, σε σχέση με αυτά που έφερε, δηλαδή, είναι ότι σε αντίθεση με αυτό που συνέβη αργότερα, εννοώ την εποχή την άλλη, ας πούμε, της δαιμονοποίησης, και μιλώ για την εποχή της μεταπολίτευσης, όπου δαιμονοποιήθηκε κάθε τι για το πρώτο χρονικό διάστημα, όλοι ήταν αντιστασιακοί, ξέρετε, όλοι ήταν αγωνιστές, όλοι ήταν στο Πολυτεχνείο, ό,τι ζούμε και τώρα. Πολύ επασφερτός, ότι όλοι είναι κάτι ψήφισαν, να το γνωρίζω, δεν ψηφίστηκε από όλους. Εν πάση περιπτώσει, βλέπαμε τότε, όσοι ήμασταν εν ζωή, εγώ από οδήγηση δεν είχα ποτέ τέτοια. Ο Γιώργος, μετά διηγήθηκε ο Γιώργος μετά αργότερα, όχι για να σοβαρευτώ, τα βλέπαμε πάρα πολύ κοντά με την πρωτότυπη μετάδοσή του στην Αμερική. Έτσι, δηλαδή όλα αυτά που είναι δεκαετία του 60 και στη δεκαετία του 60 ανθεί στην Αμερική, όχι μόνο το είδος της επιστημονικής φαντασίας, αλλά και όλα τα υπόλοιπα, από Λάση μέχρι Peyton Place, μέχρι τριλικές σειρές που τώρα υπάρχουν στο YouTube. Άρα καλά κατάλαβα ότι τα άκουσες στο χαμένο στο διάστημα, έτσι. Όχι μόνο στο χαμένο στο διάστημα, αλλά και μετά στον Γκαλάκτικα. Εντάξει, με το Γκαλάκτικα. Αλλά ο χαμένο στο διάστημα ήταν Συγκλά τον άλλο. Συγκλά τον άλλο. Μ' αρέσει να στείλεις πολύ. Το Γκαλάκτικα πάλι έχει το ερώτημα, όμως και η ιστορία ξεκινάει από τον έλεγχο των μηχανών. Μην το ξεχάσουμε. Μπορεί να διαδραματίζεται έτσι με ένα. Έχουν και ωραία επεισόδια, αλλά και εκεί είναι οι μηχανές που φτιάχνει ο άνθρωπος και του γυρίζουν πόλεμο. Άρα είναι ένα ενδιαφέρον. Και αποκτούν και ψυχή στο τέλος. Δεν είναι μόνο. Είναι και το θέμα της ψυχής οι μηχανές στο Γκαλάκτικα. Ναι. Κατά πόσο μια μηχανή μπορεί να αποκτήσει ψυχή. Είναι αυτό που λέγαμε, ο ανθρωπομορφισμό, δηλαδή με όλα τα στοιχεία αρνητικά ή θετικά, τα οποία έρχονται και κοιτάς το είδωλό σου στον καθρέφτη, αν είναι στραμμένο όπως είναι. Δηλαδή είναι αυτό που είπε ο Γιώργος, το ανέφερε αρκετές φορές, είναι το αρχιτυπικό, ας πούμε, καλό-κακό μέσα. Είναι μέσα από το δίνει ωραία στα αυτόματα με τον πατέρα, σαν και η ταινία κατηγορήθηκε ότι είναι πολύ ρηχή στο σενάριο κλπ. Αλλά έχει στιγμές πολύ όμορφες που δίνει αυτό που είπατε, ότι μπορεί να αποκτήσει δυνητικά η μηχανή ψυχή ή να αποκτήσει αυτογνωσία. Και από εκεί και πέρα να μιλάμε για νέο είδος ζωής. Στο Reimagining Series, η δεύτερη σειρά που ήταν το Γκαλάκτικα, τότε ξεκίνησε τέλος πάντων. Ναι, τέλος πάντων. Το πήγε πάρα πολύ βαθιά. Δηλαδή πήγαν πάρα πολύ βαθιά στο ποιος επινόησε και έφτιαξε ποιο μηχανές, το ανθρώπινο είδος ή το ανθρώπινο είδος στις μηχανές και πόσες φορές επαναλήφθηκε αυτό ως διαδικασία. Κάτι που το είδαμε και στο Matrix στο τέλος. Αλλά ας μην ξεχνάμε ότι την περίοδο τουλάχιστον που έκλειε το Γκαλάκτικα, το Reimagining Series, ήταν το μόνο πράγμα το οποίο ασκούσε πολιτική εκείνη την περίοδο στην Αμερική. Σωστό. Δεν υπήρχε τίποτα άλλο που να ασκούσε πολιτική. Μέσα από αυτό τα χώνανε κανονικά. Ειδικά για το γεγονός ότι είχε εξαπολύσει πάλι η Αμερική ανατολική διαφόρους πολέμου. Τίποτα άλλο δεν μιλούσε εκείνη την περίοδο. Αυτό μιλούσε. Και πολύ συχνά η επιστημονική φαντασία, ειδικά για τους Αμερικάνους, είναι ο φορέας, καλός ή κακός, πολιτικών μηνυμάτων που κατά τα άλλα είναι λογοτολμένοι. Και όχι μόνο αυτό, και όχι μόνο εννοώ στην Αμερική του Hollywood. Για να γυρίσω πάλι στο κόμικ που έλεγα στην αρχή, υπάρχει, δεν ξέρω πώς έχετε διαβάσει, το κόμικ αυτό του Σολάνο Λοπές, το Eternauta. Στην Αργεντινή είναι αυτό. Και θεωρείται και είναι για πολλούς, όσο και διαβάσει, φαντάζομαι το ξέρετε, είναι το κόμικ που πολέμησε τη χούντα του Βιντέλα εκεί στην Αργεντινή. Είναι η ιστορία αυτού του αιωνίου ανθρώπου, ο οποίος αντιμετωπίζει πάλι με διάφορα άλλα τέτοια θέματα και ασκεί σίγουρα πολιτική κριτική. Ο Άκης μίλησε προηγουμένως και είπε ότι ήταν μια πραγματικά παιδική χαρά του Star Wars. Όντως, μια παιδική χαρά. Αλλά η δομή του
δεν είναι τόσο παιδική χαρά όσο θα θέλαμε έτσι παραδείγματος χάρη αν το δούμε. Δεν είναι τόσο παιδικό. Έχει μια βαθιά φιλοσοφική, ένα βαθύ φιλοσοφικό υπόβαθρο και έχει εκτός από φιλοσοφικό, έχει και μυστικιστικό υπόβαθρο. Και ανατολικής φυσιολογίας, καθαρά. Ασιατικής μάλλον. Ασιατικής, είναι ασιατικής. Δεν προσάβω, ας πούμε, πολλά πράγματα. Ακριβώς. Μέχρι και το υπερματολογικό κομμάτι. Λέει παραδείγματος χάρη the force be with you. Δηλαδή αναφέρεται κάτι το οποίο μοιάζει με Θεό, αλλά δεν είναι Θεός. Δεν σου λέει ποιος είναι. Έτσι. Και αν πιστέψεις ότι όλα θα γίνουν. Σε αντίθεση με το Star Trek δεν είχε τέτοια πράγματα. Δεν είχε θεοκρατικό χαρακτήρα στο Star Trek ποτέ. Ποτέ. Είχε ουμανιστικό, είχε ελεύθερο χαρακτήρα, είχε τους πρωταγωνιστές και τους ήρωες οι οποίοι προσπαθούσαν να τα βρουν με τον εαυτό τους πάνω απ' όλα. Με χιλιάδες τραύματα ο Κέρκ μέσα. Προσπαθεί να βρει τον εαυτό του και να ζήσει με τον εαυτό του. Δεν πάει να τον αλλάξει τον εαυτό του. Και το γνωρίζει ο Σπόκ αυτό. Και εκείνη που τον προφυλάσσει συνεχώς. Από τον κακό του εαυτό τον προφυλάσσει. Ναι, βέβαια. Εξού και τα διάφορα επεισόδια που είναι ο Κουφάκη και Χασμός, που είναι πάλι αυτή η υπόσχεση. Αλλά εγώ τώρα θέλω να ρωτήσω, κυρίως γιατί βλέπω ότι υπάρχουν και πολλά. Καλά, όλοι νέοι είμαστε μπροστά στην Ινιώτα, έτσι. Αλλά βλέπω κάποια νέα παιδιά εδώ που πραγματικά θέλω να σας ρωτήσω, όποιος θέλει απαντάει σε αυτό, αφού δεν ρωτάτε εσείς, θα σας ρωτήσω εγώ κάτι. Τι εννοώ. Μοναδικό αυτό, από το πάνω οι ερωτήσεις αντί από κάτω. Γιατί όχι. Ώσπου να γίνει και το αντίστροφο εξάρτημα. Είναι να σου. Άρα εσύ που μιλάς θα με ρωτήσεις. Όχι, λέω το εξής. Αυτά που ακούσατε τώρα από εμάς και κυρίως για αυτές τις σχολές που είναι σχολές ταμπού για την επιστημονική φαντασία. Μιλήσαμε για Star Wars, για τα Star Trek και όλα αυτά. Εσάς σας αγγίζουν καθόλου όταν σήμερα έχει φτάσει η επιστημονική φαντασία εκεί που έχει φτάσει και όταν βλέπουμε και μέσα από τους υπολογιστές και όλα αυτά τα computer graphics, έτσι, ότι έχει πάει το πράγμα εντελώς αλλού. Αυτά εσείς θεωρείτε ότι είναι κάτι ενδιαφέρον ακόμα και σήμερα που το παρακολουθείτε ή είναι περσινά ξένα στα φίλια, συγγνώμη, όπως λέει ο λαός, ή περασμένα μεγαλεία και διγόντα στα νακλές, όπως λέει κάποιος άλλος. Καταρχάς η παρουσία μας εδώ νομίζω ότι... Ναι, όχι, ήξερα τι θα πείτε, εντάξει, ήρθατε εδώ. Ναι, το ξέραμε. Αυτό που ρωτάει είναι ότι ήρθατε για μένα για το θέμα. Γιατί να με παραλάβει μετά από ΠΑΕΣΕ και να μου πει ότι αλλάξαμε την τηλεόραση και την κάναμε πιο live. Αυτό που είπε πριν. Όχι. Αλήθεια. Για ποιον ήρθατε το όχι. Συγγνώμη. Για πείτε. Ladies first, παρακαλώ. Όχι, βασικά μέναμε πάρα στην αμάχη το είδος. Δηλαδή, κυρίως όταν δημοτικό έργο τα X-Files, τα τηλεόραση και αυτά. Και γενικότερα, με έχω μελετήσει λίγο. Θέλω να δω και κάποιες άλλες και μήνες. Ποιες θεωρείς, παιδί, τις δύο καλύτερες ταινίες επιστημονικής φαντασίας? Σου αρέσουν περισσότερο, ποιες είναι? Το άλλο, το αγαπημένο και η Πλεκτρά είναι το. Και με ενδιαφέρει πολύ και το ζήτημα του σώματος, του γυναικείου σώματος σε αυτές τις ταινίες. Δηλαδή και στο Alien, του τέρες συνθηλικού γένους και αυτά, και γενικότερα... Να δεις το... Η παρένθεση είναι ουσιαστικά η πρώτη γυναίκα η οποία καταρχάς είναι ηγείται του πληρώματος. Είναι η πρώτη γυναίκα σε ταινία επιστημονικής φαντασίας που αναλαμβάνει μια θέση η οποία παραδοσιακά ανήκει σε μια ανδροκρατούμενη, ας πούμε. Αυτό ήταν και μετά έχουμε. Ναι, και χτυπιέται. Και έχει και πολύ συνέχεια αυτό αργότερα σε άλλες εκφάνσεις του πράγματος. Δηλαδή έχουμε το contact, το που η γυναίκα είναι του αυτό. Αλλά να δεις, δεν ξέρω αν το έχεις δει, αυτό που είπα πριν που ανέφερα σε μια στιγμή, το γυναίκα παγίδα του Μπιλάρ. Όχι, δεν το κάνω. Αυτό γκουγκλάρετε το αυτό, έχει ενδιαφέρον γιατί είναι σε αυτό τον άξονα. Το ξέρω τι Immortal νομίζω λέγεται. Γυναίκα παγίδα. Ναι, ναι. Immortal. Immortal είναι. Immortal λέγεται. Τόσο εφάνταση ο ελληνικός. Ναι, Ριβιλάρ. Αν το γκουγκλάρετε θα δείτε. Τα παιδιά τα άλλα τι λένε, εσείς πώς το... Και εγώ συμφωνώ με αυτό, ότι δεν χάνει την αξία του παλιού. Άρα δηλαδή έχει ένα ενδιαφέρον, ας πούμε, και κάτι τους νέους. Ουσιαστικά η ιδέα είναι πάνω ανθρώπινη και η ίδια. Εντάξει, το ότι συνεχίζει η τεχνολογία και έχουμε καλύτερα εφέ και αυτό που λέγατε πριν και το
καλά, ενώ μπορεί να μας ξενήσει λίγο η αισθητική του Star Trek πλέον. Ουσιαστικά η ιδέα όμως είναι η ίδια, έτσι, να κάνει το λέω γιατί ξέρεις από την εποχή του Φέιζερ, ας πούμε, ή του σπαθιού, μέχρι το σημερινό ποιο είναι σήμερα το πολύ φρέσκο. Φωτόσπαθο είναι κατάρι. Εντάξει. Το φωτόσπαθο. Το Interstellar, ας πούμε. Υπάρχει μια τεράστια απόσταση οπτικού δέους, να το πω έτσι. Δηλαδή αυτά τα επεισόδια που ανέφερε ο Γιώργος τώρα και τα έφερα και εγώ ξανά στο μυαλό μου, με τον Σποκ, τον Κέρκ και όλα αυτά, μοιάζουν, όχι μοιάζουν, είναι τεχνικά απλοϊκότατα σε σχέση με τα πολύ σύνθετα που έχουν γίνει έκτοτε, τα που έχει κάνει ο Κάμερον. Ξέρεις, εγώ προσωπικά νιώθω ένα άλλο είδους δέος απέναντι στα τεχνολογικά εφέ. Γιατί βλέπω τη μαστοριά ενός ανθρώπου που τα έφτιαξε. Δηλαδή, το 2001 δεν πρόκειται ποτέ να με αγγίξει λιγότερο από ένα CGI. Γιατί όταν βλέπω CGI εδώ στην οθόνη, δεν βλέπω δέος. Δηλαδή, βλέπω απλά έναν nerd που σας ένα πληκτρολόγιο. Ναι, αλλά μια νέα γενιά όμως που έχει ξεκινήσει με αυτό και θα έλεγα είναι η αίσθηση, ας πούμε, είναι γύρω από ένα περιβάλλον υπολογιστή. Αυτό περισσότερο είναι. Βεβαίως. Αυτό περιμένω στο λόγο ότι πρέπει να είναι πάρα πολύ καλά τα εφέ για να είναι μια πολύ καλή ταινία. Ας πούμε, παράδειγμα στο District 9, η οποία δεν χρειάστηκε τεράστια εφέ. Δηλαδή ήταν μια απλή ταινία που... Ναι, αλλά όχι. Δηλαδή αυτό που είδαμε... Όχι του επίπεδου Avatar, όχι του επίπεδου Avatar. Θυμηθείτε το Έτοιμη Μάη των Γερμανών. Δεν είχε ακριβή παραγωγή και είναι κορυφαίο, έτσι. Συγγνώμη που μιλάω πάρα πολύ. Ναι, πολύ σωστή παρατήρηση. Εγώ δεν το έβαλα έτσι ακριβώς. Δεν λέω δηλαδή ότι είναι απαραίτητο το ένα ή το άλλο. Αλλά λέω ότι οπωσδήποτε μια ταινία που έχει υψηλότερο προϋπολογισμό, γιατί περί προϋπολογισμού πρόκειται, έχει μια παραπάνω αβάντα, όπως τα λέγαμε σε μια ορολογία, σε σχέση με κάποια άλλη. Βέβαια, πρέπει να. Ναι, το κλείνω πολύ γρήγορα. Θυμάμαι το. Ναι, αλλά ξέρετε όμως τι γίνεται κάποιες φορές. Θυμάμαι, ας πούμε, το Μακαρίνη του Γρηγόρη Γρηγορίου, που είπε σε μια συνέντευξη ότι αυτό που λέμε εφέ είναι, λέει, στην πραγματικότητα το όπλο του φτωχού σκηνοθέτη. Διότι ο πλούσιος σκηνοθέτης δεν χρειάζεται εφέ. Θέλει 100.000 καβαλάρια να κατεβαίνει τον λόφο και τους έχει. Εγώ πρέπει να βρω τον τρόπο πώς τους 50 θα τους κάνω 100, ας πούμε, και θα τους πολλαπλασιάσω. Και πραγματικά αν το δούμε σε αγαπημένους μας, όπως είναι ο Hitchcock, που τον αγαπάμε όλοι, φαντάζομαι εδώ, έτσι, και διάφοροι άλλοι, ο Αρτζέντο που λέγαμε και την φορά. Ο Μάριο Μπάβα στο Planet of the Vampires, που είναι μια ταινία πολύ επιτυχημένη. Κάνει με το τίποτα πράγματα. Όμως, για να γυρίσω στο αρχικό, έχει ένα παραπάνω προβάδισμα αυτός που έρχεται ένας παραγωγός και του λέει: Ελά, εδώ πάρε αυτά τα λεφτά. Δηλαδή πρέπει να είναι χαζός τελείως ή ατάλλατος τελείως. Εντάξει, δεν είναι. Είναι από ένα βήμα, από ένα μέτρο και πάνω. Να μην τα δείξει αυτό που λέτε, να μην τα δείξει. Πάντως, να θυμίσω τους τελείως αυτούς του Dracula. Ναι.